Το MasterChef είναι ο μεγαλύτερος διαγωνισμός μαγειρικής στον κόσμο. Και όσοι συμμετέχουν σε αυτό έχουν την ευκαιρία να αποδείξουν πόσο καλοί μάγειρες είναι. Πέραν από διαγωνισμός μαγειρικής, είναι μια ευκαιρία, ένα παράθυρο για το κοινό να γνωρίσει και να εκπαιδευτεί σε μια καινούρια μαγειρική πραγματικότητα. Είναι ένας διαγωνισμός με πολλή πληροφορία που πρέπει να απορροφηθεί άμεσα, υπό δύσκολες συνθήκες και με υψηλό ανταγωνισμό. Τι ψάχνω στο MasterChef? Τον μάγειρα που θα με κάνει να αναρωτηθώ γιατί δεν το σκέφτηκα αυτό πρώτος εγώ. Ο καλός μάγειρας πρέπει να έχει υπομονή, επιμονή, φαντασία και κυρίως προσήλωση στο στόχο του. Η πιο δύσκολη στιγμή είναι η στιγμή της αλήθειας, όταν η κριτική μου για ένα πιάτο συγκρούεται με το συναίσθημα του διαγωνιζόμενου. Δεν θα ανεχτώ εκείνον που ενώ έχει έρθει για να κριθεί, αντιδρά στην κριτική. Στην κουζίνα με εκνευρίζει η νοχελικότητα, η έπαρση και ο αθέμητος ανταγωνισμός. Στο MasterChef ψάχνω ένα και μόνο πράγμα. Την έκπληξη. Ανυπομονώ για άλλη μια φορά να γνωρίσω μάγειρες με όραμα και θέληση και να ζήσω στο πλάι τους αυτό το ταξίδι από την αρχή ως το τέλος. Στο MasterChef πρέπει να ξεπεράσεις τα όρια σου, γιατί πάνω απ' όλα είναι ένα πράγμα. Εμπειρία ζωής. Η Θεσσαλονίκη θυμίζεται για τη γαστρονομική της πρωτοπορία και για το ανήσυχο μαγειρικό της πνεύμα, το οποίο ο Σωτήρης, ο Πάνος και ο Λεωνίδας ελπίζουν να ανακαλύψουν σύντομα. Είμαι η Ρεσμιώτη Ιωάννα, 36 ετών και έρχομαι από τη Θεσσαλονίκη. Είμαι παντρεμένη, έχω 4 παιδιά. Οι ηλικίες τους είναι 2, 4, 7 και 9 ετών. Ετοιμάζω ένα πιάτο, μία σοκολατένια τάρτα, η οποία είναι χωρίς γλουτένη, χωρίς ζάχαρη, χωρίς γαλακτοκομικά, οπότε και χωρίς τύψεις. Από τότε που έγινα μητέρα ψάχνουμε πολύ στα θέματα διατροφής για το καλό των παιδιών μου. Έχω μάθει να μαγειρεύω γλυκά χωρίς ζάχαρη για να έχω πιο υγιεινές λύσεις και να μπορούν να απολαμβάνουν γλυκό χωρίς να επιβαρύνονται. Παιδιά, έτοιμα τα μπισκοτάκια. Αυτό προσπαθώ να εξελίξω και αυτό να παρουσιάσω στον κόσμο. Οι λόγοι που δήλωσα συμμετοχή στο MasterChef είναι 2. Πρώτον, θέλω να δείξω στον κόσμο μια διαφορετική προσέγγιση της διατροφής και ο δεύτερος λόγος είναι να με βοηθήσει η αναγνωρισιμότητα να μπορέσω να κάνω ένα βήμα παραπάνω και να κάνω αυτό το πάθος μου επάγγελμα. Έχω έτοιμο το πιάτο μου, το θεωρώ ότι είναι πολύ εναλλακτικό, πολύ διαφορετικό, είναι μια πολύ υγιεινή επιλογή, οπότε πιστεύω ότι θα κάνει αίσθηση. Πιστεύω στη συνταγή μου και μόνο που ήρθα για μένα είναι εμπειρία, είναι μεγάλη υπόθεση, τουλάχιστον να δείξω αυτό που κάνω και στους υπόλοιπους. Λίγο άγχος το έχω, λογικό είναι, αλλά πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πείτε μας, πώς σας λένε? Είμαι η Ιωάννα, είμαι από εδώ από Θεσσαλονίκη και ήρθα να σας δείξω ένα γλυκό λίγο εναλλακτικό, χωρίς ζάχαρη, χωρίς γλουτένη και χωρίς γαλακτοκομικά. Είναι μια τάρτα με βασιλικούς φουρμάδες και φουντούκια η βάση της και έχει μέσα μια κρέμα που την έφτιαξα από την αρχή με το βούτυρο κακάο. Εκεί έβαλα μέλι, κακάο και την έκανα γκανάζ με κρέμα καρύδας και γέμισα την τάρτα μου. Ενδιαφέρον. Έτοιμη είναι, αυτό είναι το πιάτο μου. Υπάρχει κάποιος λόγος που φτιάχνετε γλυκά με εναλλακτικά υλικά? Και για να αποφύγω τη ζάχαρη για τα παιδιά. Η αδελφή μου έχει δυσανεξία στη γλουτένη, οπότε αποφεύγουμε και τη γλουτένη για να τρώει και αυτή διάφορα. Εκτός αυτού είχε και το παιδί πρόβλημα στα γαλακτοκομικά, οπότε βρήκαμε και πατέντες χωρίς γαλακτοκομικά γλυκά. Ναι, είπα να τα συνδυάσω όλα σε ένα.
Να ρωτήσω κάτι. Έχετε τέτοια προσέγγιση απέναντι και στο φαγητό, στα υγιεινά, ναι. ενώ δεν είστε vegan? Όχι, δεν είμαι vegan. Άλλωστε είναι με μέλι. Μπορεί να γίνει και vegan, βέβαια, αν το αντικαθιστούσα είτε με σιρόπι σπενδάμου είτε με αγάβι. Όχι, ρωτάω για τη συνέχεια του παιχνιδιού. Δηλαδή, αν δεν τρώτε Ναι. κρέας, δεν έχετε επαφή με Όχι, κρέας, τρώω- οτιδήποτε θα ήταν ένα πρόβλημα. Τρώω τα πάντα. Όταν είδα ο κύριος Κοντιτσάς το δοκίμασε μία κουταλιά. Μετά βλέπω τρώει δεύτερη, τρώει και τρίτη. Λέω τώρα για να αρχίζει να τρώει, μάλλον του άρεσε ιδιαίτερα. Οπότε εκείνη την ώρα λίγο ησύχασα. Λέω, καλό αυτό. Εμένα που δεν μου αρέσει και πολύ η σοκολάτα. Ναι. Για επαγγελματικούς λόγους δοκιμάζω, δεν είναι. Ναι. Για να καταλάβω. Εμένα μου αρέσουν πολύ τα γλυκά. Και Ναι, δεν είναι ιδιαίτερα γλυκά. αν δεν μου λέξει ότι υπάρχει ζάχαρη μέσα, εγώ δεν το πίστευα. Εκείνη την ώρα ένιωσα ακόμα πιο ενθουσιασμένη που κατάφερα να ξεγελάσω, ας το πούμε εντός εισαγωγικών, γευστικά έναν τόσο μεγάλο σεφ και να μην καταλάβει τη διαφορά. Πολύ ωραίο. Ευχαριστώ πολύ. Να καταλάβω ότι συμφωνούμε όλοι. Είστε έτοιμοι για την επόμενη φάση, Ναι, τη φάση των 50. ναι. Χρειαστούμε μια ποδιά γι' αυτό. Το πίστευα ότι έχω πολλές πιθανότητες να πάρω την ποδιά, γιατί έκανα κάτι πολύ ιδιαίτερο, πολύ διαφορετικό, πολύ εναλλακτικό, οπότε είχα πολλές ελπίδες μες στο μυαλό μου και τελικά επιβεβαιώθηκα. Να το αφήσω? Ναι, τώρα. Για 2 μπουκίτσες. Να είστε καλά, γεια σας. Το ότι πέρασα στην 50 μου δημιουργεί ανάμεικτα συναισθήματα και χαίρομαι σίγουρα και αγχώνομαι το πώς θα γίνει στη συνέχεια. Πολύ ενδιαφέρον, Και ωραία ευφύ. Πολύ ωραίο. Νόστιμο και νόστιμο. Πολύ ωραίο, πολύ νόστιμο. Βέβαια είναι μια παγίδα τώρα αυτό, γιατί μέσα στον διαγωνισμό οι συνθήκες είναι άλλες.